Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Jim Pro 10 εδώ, δηλαδή Jim Δημητρό. Καλώς ήρθατε στο κανάλι. Jim Γιωργάρης Game έχει συνεργασία με Jim Δημητρό, 2 τελίτσες. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε Horror Games Part 9 σε σχέση με το Inside Elevator. Δεν ξέρω τι είναι ακριβώς. Περιμένουμε λίγο και τον Γιώργο. Γιώργο. Παιδιά, σήμερα θα παίξουμε κάτι παιχνιδάκια που έχουμε βρει. Ναι. Και μετά θα παίξουμε Piggy και τα λοιπά και τα λοιπά. Βασικά και μετά θα παίξουμε ένα παιχνίδι του Γιώργου. Ένα παιχνίδι που είναι πάρα πολύ viral. Και μετά θα παίξουμε ένα παιχνίδι που θέλει ο Γιώργος, ο Γιώργος Gamer δηλαδή, αλλά είναι έκπληξη. Είναι λίγο viral. Το Poppy Time δεν βγήκε καλό. Γιώργο, θα με κάνεις join ή όχι? Γι' αυτό πάει. Γιώργο, θα με κάνεις join τώρα ή όχι? Ένα λεπτό. Παιδιά, όσοι είστε από Αμαλιάδα και από Αθήνα κάποιοι, υπάρχει ένας YouTuber που κάνει λίγο βλακίες και λέει για ένα παιχνίδι του LOL Gaming λέγεται. Νομίζω κάπου αλλού πάει να είναι. Αλλά κάνει βλακίες για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί βγαίνει έξω στον δρόμο και λέει βλακίες. Οκ, είσαι έτοιμος τώρα Γιώργο να μπεις? Να αλλάξω λίγο το σκι μου. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να αλλάξει σκηνάκι. Τι πίτσα ρε. Είναι το εδώ. Γιώργο, πρώτα θα με φάει σύντομα το στόμα. Βοήθεια. Να σε φάει δεν πειράζει. Όχι! Σώθηκα. Όχι όμως το βάλαμε. Άντε, θα μπεις ή όχι τώρα? Προσπαθώ να σε κάνω τζόι. Παιδιά, δώσε μου ένα λεπτό, γιατί προσπαθώ να το τζόι τον Δημήτρο. Πάω λίγο. Όχι! Δεν θέλω πετάνω. Αφήστε με! Γιώργο, επιτέλους. Πάμε, έλα Γιώργο, πάμε. Τι θα το κάνει, Στο ασανσέρ ήμουνα πριν. Πού είσαι εσύ? Δημήτρη. Ούρεμα. Ένα τέρας. Και το βλέπεις και εσύ από το τέρας. Μας κυνηγάει. Γιώργο, γιατί δεν πήγες μέσα στο ασανσέρ? Μπες τώρα στο ασανσέρ. Εκεί πέρα στη γλώσσα. Μπες μέσα στη γλώσσα του ανθρώπου. Θα μπεις ή όχι? Να σε! Γιώργο, σε βρήκα! Γιώργο, εδώ είμαι! Κοίτα με, εδώ είμαι! Ανέβω εδώ πάνω! Πίσω σου ρε! Να, εδώ! Γιώργο, το βλέπεις κι εσύ! Γιώργο, σε βλέπω! Γιώργο, σε βρήκα, εδώ είμαι! Γιώργο, τι είναι αυτό! Μπήκε μέσα στο κολοτέρας. Άρα δεν μπαίνει. Καλημέρα! Καλημέρα, να κλάνεις όλη μέρα. Αλό. Γιώργο,
κάνει και τα κλανιά. Σωθήκαμε. Γιώργο, είσαι μες στο ασανσέρ. Να, εδώ είσαι. Γιώργο. Είχαμε πίσω. Συγγνώμη πάλι. Τι μαλακία. Ναι. Γιώργο, μείνε λίγο μακριά. Βλεβήκαμε! Ινώθηκα! Αου! Πέθανα! Πού είμαι? Έρχομαι, Γιώργο! Επειδή πέθανα λίγο. Επέστρεψα! Γεια Γιώργο. Άντε πάλι. Πουτσαρίκο! Τρέχατε! Πού είναι το τερατάκι? Το κολοτέρος είναι εκεί. Γιώργο βγήκε. Τρέχα μέσα τώρα. Είναι ζύζι μας τα πάντα. Γιατί να είναι προσοχή πόρτα ρε γαμώτη μου. Τώρα παπάστα κάτι χρόνο είμαστε τώρα. Ξέρω. Νομίζω κάτω είμαστε, από εκεί ήταν να μας πάρει. Πατάω κάτω όροφο. Οπα. Αυτό δεν είναι το βλέπεις. Από εδώ πάμε Γιώργο. Κανείς εδώ? Κανείς? Σου έλεγα να φύγει. Γιώργο, αλλά και εσύ. Πήγε μέσα! Πήγε μέσα! Άκουσε τον Νίκο λίγο. Πήγε μέσα! Πέθανα. Γεννήθηκα! Πώς τεροκολόμουν! Όχι πάλι. Γιώργο, αυτή τη φορά δεν είμαι στο σπίτι. Γιώργο, εμείς
φεύγουμε. Δεν μπαίνουμε μέσα στο σπίτι. Θα κλείσει και λίγο η πόρτα και θα πεθάνουν όλοι μας. Φύγετε, φύγετε, έλα, μπράβο. Γιώργο, πάμε να απολαμβάνουμε τους θανάτους. Γιώργο, να πας γέλια τώρα. Πάμε να δούμε τους πόνους θανάτους. Παιδιά, εδώ θα κλεισούν οι πόρτες και θα πεθάνουν.